Φίλες και φίλοι, γεια χαρά. Είμαστε κι εμείς πολύ χαρούμενοι που συναντιόμαστε όχι σε κάθε αθλητικό σωματείο και σε κάθε αθλητικό χώρο ξεχωριστά, αλλά συγκεντρωμένοι εδώ δεκάδες άνθρωποι από αθλητικά σωματεία, άνθρωποι του αθλητισμού, προπονητές και αθλητές, για να συζητήσουμε για την πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, αλλά να συζητήσουμε και για τα οξυμένα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Θέλουμε να ξεκινήσουμε τη σημερινή μας συζήτηση βάζοντας ένα βασικό ερώτημα. Είναι πολυτέλεια να ασχολείται ένας νέος αλλά και μεγαλύτερος άνθρωπος ηλικία εργαζόμενος με τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό? Είναι υπερβολή να διεκδικούν οι εργαζόμενοι, να διεκδικούν οι δημότες, οι πολίτες, να διεκδικεί το εργατικό λαϊκό κίνημα υποδομές αθλητικές, να διεκδικεί πρόσβαση για τα παιδιά του, να διεκδικεί πρόσβαση για τους νέους και τις νέες, αλλά και τις μεγαλύτερες ηλικίες? Μπορούμε σήμερα να δεχτούμε ως ρεαλιστικό, ως φυσιολογικό, αυτή τη μείωση των απαιτήσεων που είναι η περιραίουσα ατμόσφαιρα, δηλαδή να μάθουμε να σφίγγουμε διαρκώς το ζωνάρι, να μάθουμε να ζούμε με τα λίγα, τα ελάχιστα, εμείς και τα παιδιά μας? Ασφαλώς όλοι γνωρίζουμε την απάντηση. Ιδιαίτερα για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, η φυσική αγωγή, η σωματική άσκηση, η ενασχόληση με ένα άθλημα αποτελεί ανάγκη και ταυτόχρονα δικαίωμα του λαού μας και ιδιαίτερα της νεολαίας, που πρέπει να διεκδικήσει μαζί με όλα τα σύγχρονα δικαιώματα που αντιστοιχούν στην εποχή μας. Είμαστε στο 2019 και στη χώρα μας την Ελλάδα να διεκδικήσει ακριβώς αυτά τα σύγχρονα δικαιώματα. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε εμείς για το πόσο σημαντική είναι η άσκηση στη ζωή μας. Εδώ υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι του αθλητισμού, προπονητές, επιστήμονες, θα μας τα πούνε, αλλά για την κουβέντα χρειάζεται να εντοπίσουμε γιατί ασχολούμαστε κι εμείς, ολόκληρο ΚΚΕ, ολόκληρο το κόμμα, γιατί ασχολείται με αυτό το θέμα. Εμείς θεωρούμε ότι με τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό μπαίνουν οι βάσεις όχι μόνο για τη θωράκιση της υγείας, αλλά και για τη διαμόρφωση της προσωπικότητας του νέου ανθρώπου, του αυριανού εργαζόμενου, όταν βέβαια καλλιεργείται συστηματικά, διαμορφώνοντας στάση ζωής απέναντι στην άσκηση, και βέβαια αυτό ξεκινά ως βάση από το σχολείο, από την εκπαίδευση. Μέσα από τον αθλητισμό θεωρούμε ότι μπορεί να μάθει ο άνθρωπος και μαθαίνει ο άνθρωπος με βιωματικό τρόπο να αγωνίζεται, δηλαδή να βάζει στόχους και να τους επιτυχάνει, να τους κατακτά. Μέσα από τον αθλητισμό μπορεί ένας νέος άνθρωπος να φτιάξει μια προσωπικότητα ενεργητική, δραστήρια. Η συστηματική άσκηση, η οργανωμένη σωματική δραστηριότητα μπορεί να ακονίσει τη σκέψη, να ευνοήσει τη διάθεση, τη βούληση. Ο νέος άνθρωπος μπορεί να δει από πρώτο χέρι τα αποτελέσματα της συλλογικής και οργανωμένης δουλειάς, την ανάπτυξη των ατομικών του ικανοτήτων και την προσφορά του στη συλλογική προσπάθεια. Και αυτή η ιδιότητα μεταφέρεται γενικά στη ζωή του και έτσι έχει περισσότερες πιθανότητες ένας άνθρωπος να γίνει και κοινωνικά δραστήριος. Γι' αυτό και λέμε, όπως είπε και ο σύντροφος ο Θόδωρος, το σύνθημά μας, ο αθλητισμός δεν είναι πολυτέλεια μόνο για λίγους, αλλά δικαίωμα για τους πολλούς, συμπυκνώνει μέσα σε μια φράση την αντίληψή μας, την πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας για τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό, αλλά και την αντιπαράθεση που υπάρχει στο σημερινό σύστημα. Αυτό επομένως το αναντικατάστατο δικαίωμα στην άθληση, πριν από όλα σήμερα εμποδίζεται, χτυπιέται, ακυρώνεται από την άγρια αντεργατική επίθεση, τους εκατοντάδες αντιλαϊκούς εφορμαστικούς νόμους που πέρασαν και στόχο έχουν να γίνουν οι εργαζόμενοι όσο γίνεται πιο φθηνοί και ευέλικτοι, δηλαδή άγρια εκμεταλλεύσιμοι, για να θωρακιστεί πλέον αυτή η περιλάλητη καπιταλιστική ανάπτυξη. Πάρτε για παράδειγμα ότι όχι μόνο χτυπήθηκε, αλλά συνεχίζει να χτυπιέται μια μεγάλη κατάκτηση των εργαζόμενων όλου του κόσμου, ο σταθερός ημερήσιος χρόνος εργασίας. Θυμηθείτε τα συνθήματα για το 8ωρο, ή όσοι δεν καταφέρατε να τα μάθετε, να τα γνωρίζετε, πρέπει να ξέρετε ότι οι εργαζόμενοι στους αιώνες που πάλευαν για σταθερό ημερήσιο χρόνο εργασίας,
πριν από 120 χρόνια και βάλε, δεν μιλούσαν μόνο για τις 8 ώρες δουλειάς, αλλά μιλούσαν για 8 ώρες δουλειά, 8 ώρες ανάπαυση και 8 ώρες ελεύθερος κοινωνικός χρόνος. Εδώ είναι η σπουδαιότητα της κατάκτησης των εργαζόμενων που ξυλώνεται και σήμερα και ξυλώνεται και από τις προηγούμενες και από τη σημερινή κυβέρνηση, τη δήθεν πρώτη φορά αριστερά, που όχι μόνο πανηγυρίζει για την ευελιξία στην αγορά εργασίας, δηλαδή οι εργαζόμενοι λάστιχο, χωρίς σταθερό ωράριο, χωρίς να ξέρουν πότε θα πάνε και θα φύγουν από τη δουλειά, αλλά φτάσαν στο σημείο να νομοθετήσουν και την κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Δηλαδή, να θεσμοθετήσουν, να νομοθετήσουν και τη δουλειά και τις Κυριακές. Σήμερα ακριβώς η έλλειψη ελεύθερου χρόνου, τα εξαντλητικά ωράρια, οι ελαστικές σχέσεις εργασίας, μαζί με την ανεργία, την ακρίβεια, πέρα από τις άλλες σοβαρές συνέπειες, εκδηλώνονται και με σοβαρές ασθένειες. Με την ένταση καρδιακιακών νοσημάτων, μυοσκελετικών διαταραχών, ψυχικών παθήσεων, που σε συνδυασμό με την κακή διατροφή εμφανίζονται πολύ νωρίς και επηρεάζουν κυρίως παραγωγικές ηλικίες, μια σειρά ασθένειες που αρχίζουν και ξαναεμφανίζονται. Και βρισκόμαστε το 2019 και δείτε μια τεράστια αντίφαση, ακριβώς την ίδια στιγμή, με πλήθους μελέτες και στη χώρα μας αποδεικνύεται ότι η σωματική άσκηση θα μπορούσε να προλάβει και να θεραπεύσει πάρα πολλές από αυτές τις ασθένειες, όμως χρειάζονται οι κατάλληλες προϋποθέσεις για την εφαρμογή τους, οι οποίες φυσικά δεν χρηματοδοτούνται. Βασική και πάνω απ' όλες είναι η μαζική καθολική πρόσβαση του λαού σε σύγχρονες και οργανωμένες αθλητικές υποδομές με την υποστήριξη επιστημονικού δυναμικού, γεγονός που στο σύστημα της βαρβαρότητας που ζούμε, το οποίο έχει όνομα, λέγεται καπιταλισμός, συνδυάζεται με το οικονομικό κόστος. Και εδώ πάλι έχουμε αυτή την περίφημη λογική κόστος-οφέλους. Για ό,τι και θέμα να συζητάμε, πετυχαίνουμε μπροστά μας αυτή τη λογική. Αντιπλημμυρικά έργα συζητάμε, κόστος-όφελος. Αντιπυρική προστασία συζητάμε, κόστος-όφελος. Αντισεισμική θωράκη συζητάμε. Για τον αθλητισμό συζητάμε. Πάλι αυτή η περίφημη λογική κόστους-οφέλους. Δηλαδή, πρακτικά, ο αθλητισμός, η φυσική αγωγή γενικότερα, μέσα αυτό που το σύστημα που ζούμε, αποτελεί ένα χρυσοφόρο για λίγους εμπόρευμα. Θα πει κάποιος, και τι σχέση έχουν όλα αυτά τώρα με τους Δήμους και τις περιφέρειες? Εμείς μαζευτήκαμε εδώ πέρα από το να ακούσουμε την πρόταση του Μπουμπουέ, και να ακούσουμε και για τους Δήμους και για τις περιφέρειες που κατεβαίνουν υποψήφιοι. Έχουν, πέρα όλων των άλλων, γιατί δεν είναι δυνατόν οι εκλεγμένοι να μην ασχοληθούν με ένα τεράστιο τέτοιο ζήτημα όπως είναι η φυσική αγωγή και ο αθλητισμός, αλλά πέρα από όλα αυτά, χρειάζεται να γνωρίζουν όλοι ότι όλες οι υποδομές έχουν πλέον περάσει στους Δήμους και τις περιφέρειες. Οι Δήμοι και οι περιφέρειες έχουν τους αθλητικούς οργανισμούς, έχουν υπό τη δικαιοδοσία τους τη συντήρηση στα σχολεία, τα αθλητικά σωματεία, και εδώ μπαίνει ένα ζήτημα. Τι κάνουν αυτοί οι εκλεγμένοι για αυτό το μεγάλο θέμα που συζητάμε? Τι κάνουν, για παράδειγμα, για το τεράστιο, όπως ονομάζεται, είναι καινούργιες λέξεις, καινούργια φράση της εποχής, κινητικό έλλειμμα. Δηλαδή, ο κόσμος δεν αθλείται, δεν κινείται. Που συσσωρεύεται στα παιδιά στις μέρες μας από την παρατεταμένη καθήλωσή του στα θρανία ή και μπροστά στον υπολογιστή, στην τηλεόραση, στο τάμπλετ, στο βίντεο γκέιμ. Τι κάνουν για να μεγαλώσουν την πρόσβαση εκλεγμένη, τη συμμετοχή όλων των ηλικιών σε κάθε Δήμο και σε κάθε περιφέρεια στον αθλητισμό, στη φυσική αγωγή? Πώς θα μπορούσαν να κάνουν κάτι? Καταρχήν, ας ξεκινήσουμε από τα απλά. Μειώνοντας τα χαράτσια, μειώνοντας τις συνδρομές, χρηματοδοτώντας προγράμματα, διορίζοντας γυμναστές και άλλο προσωπικό, φτιάχνοντας υποδομές, γήπεδα, βελτιώνοντας τα ήδη υπάρχοντα που στην συντριπτική τους πλειοψηφία βρίσκονται στο μαύρο του στο γάλι. Τα τελευταία χρόνια αναπτύχθηκε το επωνομαζόμενο κεδρομικό κίνημα. Δηλαδή, οι δρόμοι αντοχής, με μαραθώνι, μαραθώνι, βουνού κτλ.
δεν είναι και άσχημη μόδα, εδώ που τα λέμε. Εμείς όμως δεν θα μείνουμε στην ατομική πρωτοβουλία και τη μόδα των βιομηχανιών αθλητικών ειδών. Εμείς πρέπει να δούμε ότι η άσκηση είναι δικαίωμα που θέλει και απαιτεί στήριξη, επιστημονική γνώση και υποδομές. Δεν είναι μόνο βάλε τα αθλητικά παπούτσια και έβγα μόνο στον δρόμο τρέχει. Πάρτε ένα παράδειγμα. Για όλη τη Δυτική Αθήνα, για ένα τεράστιο τμήμα της περιφέρειας Αττικής, που κατοικεί πάνω από το 13% του πληθυσμού αυτής της Μεγαλούπολης, υπάρχει πρακτικά ένα μόνο δημοτικό γήπεδο, η Χωράφα στο Περιστέρι. Όταν λέμε ένα, λέμε ένα με στοιχειώδη υποδομή, δηλαδή με φύλακα, επιστάτη, με νερό, με φως, με καθαριότητα, που παραμένει ανοιχτό και δωρεάν στον κόσμο μέχρι το βράδυ. Και βέβαια όποιος πάει μια ώρα σαν αυτή τώρα που είμαστε εμείς εδώ και συζητάμε, ώρα εχμής για τον αθλητισμό, θα δει να συγκεντρώνονται, να συνοστίζονται καλύτερα δρομής όλων των ηλικιών σαν τις Αρδέλες. Το θέαμα είναι εκπληκτικό όποιος πάει από πάνω και το δει. Τι κάνουν οι εκλεγμένοι, ώστε η λαϊκή οικογένεια να μην πληρώνει αδρά? Και πιο απλά πράγματα, τον προαθλητικό έλεγχο για παράδειγμα. Για το παιδί που θα πάει στην πρώτη δημοτικού. Να πούμε τα ποσά, για να είμαστε και πάλι συγκεκριμένοι. Γιατί αν κλείσει ραντεβού για το παιδί για καρδιολόγο ή οφθαλμίατρο, που χρειάζεται να πάρει το χαρτί για τον προαθλητικό έλεγχο, θα πρέπει να περιμένεις και 3 και 4 μήνες στο ραντεβού. Λοιπόν, για τον καρδιολόγο είναι 50 ευρώ και 30 ευρώ για τον οφθαλμίατρο. Αυτά τα ποσά τα δίνουν οι γονείς, τα δίνουν. Για να πάνε να γράψουν τα παιδιά τους στην πρώτη δημοτικού. Και να κάνουν το μάθημα της γυμναστικής. Ο προαθλητικός έλεγχος αυτός είναι ο περίφημος. Η κυρίαρχη αντίληψη που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και επικρατεί και στη χώρα μας είναι πως η εμπορευματοποίηση της φυσικής αγωγής και ο αθλητισμός επιχείρηση είναι ως μοντέλο μονόδρομος που πρέπει να στηριχθεί και να αναπτυχθεί κατά αυτούς ολοκληρωμένα. Για το σκοπό αυτό, χρειάζεται να είναι γνωστό ότι είχε ψηφιστεί, όπως είχε ψηφιστεί και για τις εργασιακές σχέσεις, το 2007 είχε ψηφιστεί και η Λευκή Βίβλος για τον Αθλητισμό, όπου επιχείρησε να δώσει τη στρατηγική κατεύθυνση όσον αφορά το ρόλο του αθλητισμού στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή ακριβώς είναι η κατεύθυνση και στις περιφέρειες και τους Δήμους. Και για όλους τους υπερασπιστές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τους εκλεγμένους που βγαίνουν με τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωπαϊκής Ολοκλήρωσης, αθλητισμός ίσον κερδοφορία ίσον επιχείρηση. Το τελευταίο διάστημα και από τις περιοδίες που έχουμε κάνει, πυκνώνουν οι διαμαρτυρίες και οι καταγγελίες από αθλητικά σωματεία απέναντι στις διοικήσεις τόσο των Εθνικών Αθλητικών Κέντρων όσο και των Δημοτικών Αθλητικών Κέντρων. Ο λόγος, τα υπέρογκα ποσά που ζητάνε αυτές οι διοικήσεις από τα σωματεία, προκειμένου τα σωματεία να κάνουν χρήση της υποδομής και του εξοπλισμού που έχει το κάθε κέντρο. Η κατάσταση αυτή ήταν αναμενόμενη και θα οξυθεί το επόμενο διάστημα με τη συγχώνευση σωματείων και τον περιορισμό των τμήματων τους. Η διαδικασία αυτή θα συνοδεύεται με την πίεση στη λαϊκή οικογένεια για την αύξηση της οικονομικής εισφοράς, προκειμένου να βγει σε εισαγωγικά το σωματείο και να καλύψει τα έξοδά του και ο Δήμος. Για παράδειγμα, στο Δήμο της Αθήνας ήδη ζητάνε ενίκιο από τα σωματεία για χρήση των γηπέδων που μέχρι τώρα ήταν δωρεάν. Όλα τα προηγούμενα χρόνια, οι σταδιακές περικοπές του κρατικού προϋπολογισμού μέσω της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και η μονομερή προσήλωση στον πρωταθλητισμό με σύνθημα «Όλα για το ρεκόρ, όλα για το μετάλλιο» οδηγούσε και τα σωματεία στη γειτονιά να στραφούν και αυτά προς το οικογενειακό εισόδημα προκειμένου να λειτουργούν τα τμήματά τους. Τα σωματεία επίσης διεκδικούσαν χρηματοδότηση τόσο από τους Δήμους, αλλά όπως λέγανε και από την τοπική κοινωνία, δηλαδή τους επιχειρηματίες, με τις πιο ακραίες μορφές να υπάρχουν ομάδες που είχαν πάνω στα μπλουζάκια των παιδιών τα σήματα σούπερ μάρκετ, κρεοπολίων και τις πιο ακραίες εκδοχές κάτω στην Πελοπόννησο που είχαν μέχρι στις μπλούζες πάνω και τη διαφήμιση εικονανοχής
για να συντηρείται η ομάδα, προκειμένου να καλύψουν τις ανάγκες τους, λειτουργώντας εν πολλής και ως πεδίο παραγωγισμού για ορισμένους και φυσικά τώρα καλή ώρα δημοτικές και περιφερειακές εκλογές και ψηφοθυρίας όταν ερχόταν η στιγμή. Σήμερα, αξιοποιώντας την κρίση, η κυβέρνηση προχωρά γρήγορα στην ενίσχυση της επιχειρηματικής δράσης στον χώρο του αθλητισμού, αξιοποιώντας τόσο την ήδη χτισμένη εδώ και καιρό κατάσταση στα σωματεία με την εξοικείωση της λαϊκής οικογένειας στο να πληρώνει, όσο και την εφαρμογή του περίφημου νέου νόμου του Κλεισθένη στους Δήμους. Και η προσπάθεια αυτή δυστυχώς βρίσκει υποστηρικτές σε όλα τα κόμματα και τους εκπροσώπους τους της διοίκησης των σωματείων και των Δημοτικών Συμβουλίων, πολλές φορές ταυτίζονται και προωθούν αυτή την κατεύθυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μην πούμε περισσότερα γι' αυτό. Νομίζω χρειάζεται να διαβάσουμε ξανά τη δήλωση του προηγούμενου Υφυπουργού Αθλητισμού στην κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, του κύριου Νικητιάδη, το 2012 που ήταν Υφυπουργός Αθλητισμού, ο οποίος έλεγε αυτολεξί. Γήπεδα, στάδια, κολυβητήρια, να μάθουν να παράγουν και χρήμα. Μπορούν να το παράξουν. Εμείς πρέπει να δώσουμε τις κατευθύνσεις και σε κάθε περίπτωση αυτή είναι η κατεύθυνση που δίνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο άνθρωπος θα έχει πει όλα μέσα σε τρεις γραμμές. Με λίγα λόγια, ο αθλητισμός είναι εμπόρευμα και είναι προσβάσιμο σε όποιον έχει την οικονομική ευχέρεια. Και η εξέλιξη αυτή καταρρύπτει σαν χάρτινο πύργο την άποψη που καλλιεργούσαν χρόνια οι ηγεσίες της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και επί Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟ και τώρα επί ΣΥΡΙΖΑ στα φόρτε τους, που λέγανε ότι ο ερασιτεχνικός αθλητισμός μπορεί να συνυπάρχει πλάι στον επαγγελματικό. Είδαμε όλοι πώς μπορεί να συνυπάρχει. Ρουφάει τα πάντα ο επαγγελματικός αθλητισμός, η ΠΑΕ ρουφάνει τα πάντα, με το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, αυτό που συναντάμε στην περιφέρεια Αττικής, όπου όταν είναι για αθλητικές υποδομές, για γήπεδα, όταν είναι για τη συντήρηση αθλητικών εγκαταστάσεων, όταν είναι για τη δυνατότητα να προσληφθεί προσωπικό γυμναστές, δεν υπάρχει τίποτα, αλλά για τις ανώνυμες εταιρείες, για τις ΠΑΕ, τους μεγαλοϊδιοκτήτες, εφοπλιστές, καπιταλιστές, εκεί τα εκατομμύρια δίνονται χωρίς να μετριούνται και ως τα ψηλά. 20 εκατομμύρια στον έναν, 7 εκατομμύρια στον άλλον, άλλα 15 για να φτιαχτεί το γήπεδο το οποίο θα ανήκει πάλι στις γνωστές ανώνυμες εταιρείες που τα διαχειρίζονται. Πολλά τα εκατομμύρια εκεί, βλέπετε, όπως λέει και κάποιος παλιότερος, τα λεφτά υπάρχουν. Θέλουμε να τονίσουμε τι έκαναν οι κομμουνιστές δήμαρχοι μέσα σε αυτό το ασφιχτικό πλαίσιο. Γιατί θεωρούμε ότι είναι ένα παράδειγμα που πρέπει να στηριχθεί, είναι ένα παράδειγμα που πρέπει να πολλαπλασιαστεί, είναι ένα παράδειγμα το οποίο μπορεί να γίνει κριτήριο στάσης και ψήφου μπροστά σε αυτές τις εκλογές. Πρώτα απ' όλα οι κομμουνιστές δήμαρχοι, οι 5 κομμουνιστές δήμαρχοι που υπάρχουν στην Πάτρα, στην Κεσαριανή, στο Χαϊδάρι, στην Πετρούπολη, στην Ικαρία, αντιπάλεψαν μαζί με το λαό, μαζί με τους εργαζόμενους, μαζί με τα σωματεία. Δεν είπαν αυτό είναι το θεσμικό πλαίσιο, τι να κάνουμε. Δεν είπαν αυτές είναι οι δεσμεύσεις, τι να κάνουμε. Μπήκαν μπροστά, αγωνίστηκαν, πάλεψαν. Και μέσα σε αυτό το ασφιχτικό πλαίσιο έδειξαν και ένα άλλο δείγμα του προσανατολισμού, μείωσαν τις συνδρομές στα προγράμματα του αθλητισμού, έκαναν δωρεάν την πρόσβαση στους ανέργους και στις οικογένειες με χαμηλά εισοδήματα. Τα σωματεία δεν πλήρωναν νίκη ή δεν επιβαρύνονταν με επιπλέον κόστος για τις υποδομές που χρησιμοποιούσαν. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το μεγαλύτερο, το Παπελοποννησιακό στάδιο. Μιλάμε για ένα στάδιο στο Λίδι, στο οποίο έγινε και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα του ΣΕΓΑΣ, το οποίο συντηρείται από το Δήμο. Και τα σωματεία το αξιοποιούν, το χρησιμοποιούν, χωρίς επιβάρηση, αρκεί να έχουν χαμηλή συνδρομή που να μην ξεπερνάει τα 10 ευρώ. Αυτά τα λίγα μα σημαντικά μπορούν να δείξουν τη διαφορά προσανατολισμού που μπορεί και πρέπει να ενισχυθεί, να πολλαπλασιαστεί με περισσότερους εκλεγμένους σε Δήμους και περιφέρειες. Και μπορούν να συγκριθούν με την πολιτική εμπορευματοποίησης, η οποία συνεχίστηκε και συνεχίζεται. Την ίδια στιγμή που γίνεται αυτή η μεγάλη προσπάθεια, φυσικά συνεχίζει και η κυβέρνηση
η περιφέρεια της κυρίας Δούρου στην Αττική, οι Δήμοι που είναι οι εκλεγμένοι τους από τη Νέα Δημοκρατία, από το ΣΥΡΙΖΑ, ασχετά αν τώρα προεκλογικά και για τα μάτια του κόσμου ορισμένοι από αυτούς εμφανίζονται ξανά ανεξάρτητοι και ακομμάτιστοι, είναι της μόδας βοριέται προεκλογικά. Πρέπει να δούμε την ίδια στιγμή τι κάνουν εξυπηρετώντας μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Μεγάλες εγκαταστάσεις. Είτε έχουν παραδοθεί στην εγκατάλειψη, είτε έχουν δοθεί μπιρ παρά στα επιχειρηματικά συμφέροντα. Εγκαταστάσεις έτοιμες που τις πλήρωσε με το αίμα και τις θυσίες του ο εργαζόμενος λαός μας, ακόμα και από τους περίφημους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι οποίοι φορτώθηκαν στις πλάτες του λαού και θησάβρισαν λίγοι και εκλεκτοί, όπως γίνεται πάντα σε αυτές τις περιστάσεις. Τι αθλητισμό σήμερα χρειάζεται η χώρα και ο λαός μας? Είπαμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, ότι εμείς πιστεύουμε στην ευρύτερη αξία της φυσικής αγωγής και του αθλητισμού, που βοηθούν στην υγεία, αλλά βοηθούν και τους νέους ανθρώπους να ενταχθούν στην κοινωνία, να δουλεύουν συλλογικά, να έχουν στόχους, να αντιμετωπίζουν τα προβλήματά τους. Θεωρούμε λοιπόν άμεση ανάγκη και όχι πολυτέλεια και τον αγώνα, τη μάχη, την πάλη και μπροστά στις εκλογές και τη διεκδίκηση για να φτιαχτούν και τέτοιου είδους υποδομές που δεν υπάρχουν, για να δοθεί η δυνατότητα για τη δωρεάν παροχή φυσικής αγωγής και αθλητισμού στη βάση ενός ενιαίου συστήματος βασισμένου σε επιστημονικές έρευνες που θα καλύπτει τις ανάγκες όλου του λαού και της νεολαίας. Αυτό θεωρούμε ότι μπορεί να γίνει σήμερα. Δηλαδή και εδώ, σε αυτό το μεγάλο θέμα του αθλητισμού, της φυσικής αγωγής, μπορεί να γίνει με κεντρικό σχεδιασμό και όχι με αυτή την αναρχία που επικρατεί σε πανελλαδική κλίμακα, με κατανομή προσωπικού, υποδομών, με ανάπτυξη όλων των μορφών σωματικής δραστηριότητας στο σχολείο, στο δήμο, στη γειτονιά. Αυτό σήμερα, επειδή πριν λίγες εβδομάδες επισκεφτήκαμε και τα πρώην ΤΕΦΑ, ΣΕΦΑ σήμερα, αυτό το διδάσκονται οι φοιτητές των σχολών φυσικής αγωγής και σήμερα. Και δυστυχώς μένει αναξιοποίητο υλικό, σύγχρονη γνώση που σε αυτή την αναρχία και στην κυριαρχία του επιχειρηματικού κέρδους αυτή η γνώση δεν μπορεί σήμερα να εφαρμοστεί. Εμάς, επομένως, η θέση μας συνοψίζεται για αυτό το σκοπό στη δημιουργία ενός ενιαίου δημόσιου κρατικού φορέα φυσικής αγωγής που θα έχει τη συνολική ευθύνη για το σχεδιασμό, τη λειτουργία και τον έλεγχο της φυσικής αγωγής με βάση τις ανάγκες του πληθυσμού ανανομού και περιοχή. Με τη χορήγηση δωρεάν από το κράτος και τη χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό, εκεί που θέλουν να βρουν ευρίσκουν, 4 δισεκατομμύρια το χρόνο δίνουν για τις νατοικές ανάγκες και για να μετατρέψουν όλη τη χώρα από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη σε ένα απέραντο αμερικανονατοϊκό στρατόπεδο. Να βρουν και γι' αυτό το μεγάλο θέμα. Για τη χορήγηση δωρεάν από το κράτος όλων των προϋποθέσεων για τη φυσική αγωγή, για την υλικοτεχνική υποδομή, την επιστημονική στήριξη, την επαρκή χρηματοδότηση και τη διαμόρφωση και του αντίστοιχου νομικού πλαισίου που να κατοχυρώνει το δικαίωμα στη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό σε κάθε τους έκφραση στο σχολείο και στη γειτονιά. Τη διασύνδεση φυσικά της φυσικής αγωγής με το σχολείο, με το αθλητικό σωματείο, με τη λειτουργία των αθλητικών οργανισμών των Δήμων κάτω από ένα ενιαίο τέτοιο σύστημα φυσικής αγωγής βασισμένου σε επιστημονικές έρευνες. Ιδιαίτερα για τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό στο σχολείο. Είναι επιτακτική ανάγκη σήμερα άμεσα να διεκδικήσουμε, να παλέψουμε χωρίς καμία καθυστέρηση για διορισμό καθηγητών φυσικής αγωγής στα σχολεία. Φτάνουμε στο σημείο ο δάσκαλος στο σχολείο να τα κάνει όλα. Να κάνει και το μάθημα της φυσικής αγωγής, το οποίο αντικειμενικά δεν μπορεί να το κάνει. Η ώρα της φυσικής αγωγής δεν μπορεί να είναι η ώρα η χαμένη, η ώρα που δεν γίνεται μάθημα. Κατά συνέπεια, χρειάζεται να διεκδικηθεί άμεσα, επιτακτικά, ο διορισμός καθηγητών, η διαμόρφωση σχολικών χώρων, αιθουσών γυμναστικής, προαύλιων χώρων, διάθεση εποπτικού υλικού, καθώς και θεσμοθέτηση αθλητικών εκδηλώσεων σε τακτά διαστήματα. Δεν μπορούμε να μάθουμε με τα ελάχιστα. Δηλαδή, να μας λένε και ορισμένοι, ιδιαίτερα αυτή την προεκλογική περίοδο,
να μας λένε μα τι είναι αυτά τώρα που θέλετε εσείς. Εδώ είναι λίγο να σουλουπώσουμε τα σχολεία, να μην πέφτουν οι σοβάδες και εσείς θέλετε και γυμναστήρια και αίθουσες και κολυμβητήρια στα σχολεία. Αντίστοιχα, απαιτούμε οργανωμένη προσχολική αγωγή με βάση το αθλητικό παιχνίδι και ανάλογη διαμόρφωση των παιδικών χαρών και των παιδότοπων, οι οποίες σήμερα πρέπει να ξέρετε ότι περνάνε από ένα σύστημα πιστοποίησης από συγκεκριμένες εταιρείες που τα πιστοποιούν αυτά, όχι φυσικά τζάμπα και δωρεάν, με το αζημίωτο και πανάκριβα, και φυσικά καμία σχέση δεν έχουν με την οργανωμένη παρέμβαση για την ενίσχυση της φυσικής αγωγής και του αθλητισμού και την οργανωμένη προσχολική αγωγή. Και φυσικά ιδιαίτερο βάρος δίνουμε στην υγεία των μαθητών αθλητών με τη φροντίδα του κράτους και την καθιέρωση της κάρτας υγείας και με ανατρίμηνο εξειδικευμένες εξετάσεις δωρεάν για όλους τους μαθητές και με την εξασφάλιση της παρουσίας αθλίατρου σε όλες τις δραστηριότητες, στους αγώνες κτλ. Αντίστοιχα, την οργάνωση ειδικών προγραμμάτων για παιδιά με σωματικά προβλήματα και προβλήματα υγείας με άμεσους διορισμούς και καθηγητών φυσικής αγωγής με συγκεκριμένη ειδίκευση αγωγής. Για τον αθλητισμό στα σωματεία. Για μας το αθλητικό σωματείο έχει γενικότερο κοινωνικό ρόλο και θεωρούμε ότι μπορεί να αποτελέσει βάση του αθλητισμού και το κράτος οφείλει να παρέχει και στο αθλητικό σωματείο όλες τις προϋποθέσεις για το έργο του. Όμως οργανωμένα, χρηματοδοτούμενα, όχι με το γνωστό παραγωγισμό και βγείτε στις τοπικές κοινωνίες και μαζέψτε λεφτά από χορηγούς. Να καλύπτονται τα έξοδά του με θεσμοθετημένο κονδύλι από τον κρατικό προϋπολογισμό και να κοπούν μαχαίρι οι δεσμοί με τους περίφημους χορηγούς. Να υπάρξει γενναία αύξηση των τακτικών επιχορηγήσεων και των αθλητικών ομοσπονδιών για να μπορούν να χρηματοδοτούν τα σωματεία με βάση τις πραγματικές ανάγκες για την ανάπτυξη του κάθε αθλήματος. Και εδώ δεν μπορεί τη μερίδα του Λέοντος να την παίρνουν τα αθλήματα που παίρνουν τα μεγάλα πακέτα, τα διαφημιστικά, αλλά κριτήριο πρέπει να είναι η αρμονική ανάπτυξη όλης της σωματικής δραστηριότητας και όλων των αθλημάτων και όχι μόνο των εμπορικών αθλημάτων. Με τη γενναία αύξηση των τακτικών επιχορηγήσεων των αθλητικών σωματείων και με τη σταθερή και άμεση καταβολή τους κάθε έτος. Με την κατάργηση κάθε επιχειρηματικής δράσης στον αθλητισμό, την κατάργηση των ΠΑΕ και των ΚΑΕ που βασίζονται στους επιχειρηματίες και χορηγούς και έχει μεταβληθεί σε επιχειρήσεις. Η συμμετοχή όλων στα αθλητικά σωματεία να είναι ελεύθερη, η συνδρομή των μελών συμβολική και η προπόνηση δωρεάν. Ο στόχος της λειτουργίας των αθλητικών οργανισμών στην τοπική διοίκηση, η θέση μας είναι ότι πρέπει να είναι συμπληρωματικός και σε απόλυτη λειτουργική σύμπνοια με τη φυσική αγωγή στο σχολείο και το σωματείο στη γειτονιά, υπό τον άμεσο έλεγχο και εποπτεία του κρατικού φορέα φυσικής αγωγής και αθλητισμού που έχουμε στη θέση μας. Για τα προγράμματα μαζικής άθλησης και άσκησης. Εδώ πολλά ακούτε και πολλά λέγονται. Προγράμματα μαζικής άθλησης και άσκησης βαφτίζονται συνήθως ορισμένοι δρόμοι αντοχής που κάθε δήμος μόνος του και χωρίς κανένα σχεδιασμό, χωρίς κανένα συντονισμό πέρα από σχεδιασμό, λοιπόν φτιάχνει περισσότερο για να δημιουργήσει την αίσθηση και να είναι μία ακόμα φιέστα που να δείχνει ότι ασχολείται με τον αθλητισμό. Εμείς θεωρούμε ότι στα προγράμματα μαζικής άθλησης και άσκησης πρέπει να καταργηθεί η ανταποδοτικότητα σε όλα αυτά τα προγράμματα και τα προγράμματα μαζικής άσκησης να εκπονηθούν με βάση τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες, που σημαίνει την ενίσχυση και βελτίωσή τους, όπως και τα γενικά και ειδικά προγράμματα του άθληση για όλους, με κατάλληλο υλικοτεχνικό εξοπλισμό, με την καθιέρωση και νέων προγραμμάτων, με στόχευση τις ανάγκες των εργαζόμενων και παίρνοντας υπόψη το σύγχρονο τρόπο ζωής, με άμεσους διορισμούς για το σκοπό αυτό καθηγητών φυσικής αγωγής, με οργανικές θέσεις μόνιμου προσωπικού και κατάργηση κάθε είδους ελαστικής μορφής εργασίας, με συνεργασία με τις διευθύνσεις πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης
και τα ανάλογα γραφεία φυσικής αγωγής για τη δημιουργία σχολικών πρωταθλημάτων, αγώνων, διαλέξεις για τη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό στα σχολεία με την ευθύνη και επίβλεψη των ανάλογων γραφείων. Με την αναβάθμιση των προγραμμάτων στους εργαζόμενους, με την αναβάθμιση των πρωταθλημάτων εργαζόμενων του Δήμου, με εργατικά και εργασιακά πρωταθλήματα χωρίς φυσικά ανταποδοτικά τέλη. Με οργάνωση ειδικών προγραμμάτων για παιδιά, όπως είπαμε, με σωματικά προβλήματα. Τέλος, μία κουβέντα για τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Θεωρούμε άμεσο και αναγκαίο, εδώ και τώρα, να περάσουν στα χέρια του λαού όλες οι Ολυμπιακές εγκαταστάσεις. Καμία παραχώρηση δημόσιας γης σε ιδιώτες για ανάπτυξη επιχειρηματικών σχεδίων σε υποδομές που αφορούν τον αθλητισμό και τον τουρισμό. Η δημιουργία ενιαίου κρατικού φορέα διαχείρισης αθλητικών εγκαταστάσεων είναι αυτός ο φορέας που μπορεί να έχει την ευθύνη της επίβλεψης, της σχεδίασης και της υλοποίησης τέτοιων έργων. Την άμεση ενίσχυση όλων των εθνικών αθλητικών κέντρων οργανωτικά και οικονομικά, με άμεσες και μαζικές προσλήψεις μόνιμου προσωπικού και εδώ, τα οποία υπολειτουργούν, και τη δέσμευση συγκεκριμένων χώρων εδώ και τώρα και την απαλωτρίωση με κρατικούς πόρους για τη δημιουργία οργανωμένων αθλητικών κέντρων. Τέλος, είμαστε αντίθετοι στην παραχώρηση δημοτικών ελεύθερων χώρων σε ΠΑΕ ή ιδιωτικά κεφάλαια για τη δημιουργία γηπέδων, πολυχώρων, εμπορικών κέντρων. Η θέση μας είναι ότι οι ελεύθεροι χώροι ανήκουν στο λαό και μπορούν να αξιοποιηθούν για τη δημιουργία αθλητικών, οργανωμένων κέντρων με απαλωτριώσεις από κρατικούς πόρους. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας, ίσως ορισμένοι να αναρωτιούνται «Μα γίνονται αυτά τα πράγματα? Εδώ είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εδώ η κυβέρνηση έχει τρία μνημόνια, έχει μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα δημοσιονομικής στρατηγικής, ο Κλεισθένης σε συνέχεια του Καλλικράτη υποχρεώνει τους εκλεγμένους να κινούνται απαρέκλητα μέσα σε αυτού του είδους τις δεσμεύσεις. Για μας όμως προοδευτικό, για μας ριζοσπαστικό, για μας αριστερό είναι η ρήξη με αυτές τις δεσμεύσεις και όχι η υποταγή σε αυτές τις δεσμεύσεις. Αυτά εμείς δεν μπορούμε να τα θεωρήσουμε ούτε μόνιμα, ούτε αιώνια και να υποταχθούμε. Απαιτούμε και θέλουμε τη συμπόρευση με κάθε άνθρωπο καλής θέλησης για να ανοίξουμε ένα δρόμο συγκέντρωσης δυνάμεων για την πραγματική ανατροπή και τη διέξοδο από αυτή τη βαρβαρότητα που ζούμε. Μέσα σε αυτή την κατάσταση, μέσα σε αυτό το δρόμο μπορεί να βρεθεί λύση και για τα οξυμένα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι αθλητές, που αντιμετωπίζουν οι παράγοντες του αθλητισμού, που αντιμετωπίζουν όλοι οι εργαζόμενοι, οι οποίοι με μεράκι και πραγματικά καταθέτοντας και την ψυχή τους, ασχολούνται με αυτό το μεγάλο θέμα της φυσικής αγωγής και του αθλητισμού στη χώρα μας. Σας ευχαριστώ.